Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο έκτο επεισόδιο της δεύτερης σεζόν του podcast Kemen Talks. Είμαστε εδώ στο χώρο της Uniperfect με τον Κωνσταντίνο Δεμιρνό, co-founder της εταιρείας, και τη Μαρία Λαγού, career counselor του χώρου. Σήμερα θα μιλήσουμε μαζί τους για τη μετάβαση των φοιτητών από το πανεπιστήμιο στην αγορά εργασίας, καθώς και τα προσόντα που θα τους χρησιμεύσουν, όπως και οποιαδήποτε εφόδια. Καλησπέρα και από εμάς. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, όπως είπε η Δανάη. Είναι το δεύτερο ουσιαστικά podcast ή vidcast που κάνουμε με την Chemicon. Είναι χαρά μας που σας έχουμε σήμερα μαζί μας και κάνουμε ουσιαστικά το πρώτο joint podcast όλοι μαζί παρέα. Ελπίζω να βοηθήσουμε και τους ακροατές σας και τους δικούς μας. Καλησπέρα και από εμένα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι η Μαρία Λαγού, είμαι η career counselor της Uniperfect και είναι πάντα μεγάλη χαρά μου να μιλάω για θέματα καριέρας και της αγοράς εργασίας, τη σύνδεσή της, οπότε θα έχουμε μια πολύ όμορφη συζήτηση. Σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, θα θέλαμε να ξεκινήσουμε αρχικά με το ποιες θεωρείτε ότι είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι φοιτητές κατά τη μετάβασή τους από το πανεπιστήμιο στην αγορά εργασίας, καθώς και με ποιους τρόπους θα μπορούσαν να τις αντιμετωπίσουν. Είναι αλήθεια πως μπορεί να είναι μια πολύ αγχωτική διαδικασία η ένταξη στην αγορά εργασίας, ειδικά για πρώτη φορά. Οι λόγοι είναι, τις καταλαβαίνουμε εύκολα, δεν υπάρχει η σύνδεση ως φοιτητής με την αγορά. Δεν ξέρουμε σε αυτή την ηλικία που ακριβώς ζητάει, ποιες είναι οι προϋποθέσεις που πρέπει να πληρώ, οπότε το γεγονός ότι είναι λίγο απομονωμένη μέσα στο πανεπιστήμιο σε σχέση με την αγορά είναι μια μεγάλη πρόκληση. Νομίζω ότι είναι το πιο άχαρο κομμάτι της εργασιακής μας ζωής. Εκεί πέρα που πας και όλοι θέλουν προϋπηρεσία, αλλά κανένας δεν σε προσλαμβάνει γιατί δεν έχεις προϋπηρεσία. Κάπως πρέπει να το ξεπεράσεις. Αλλά ναι, έχουμε περάσει και εμείς από αυτό το κομμάτι. Και υπάρχουν και πολλά αστεία γύρω από αυτό. Τη junior όλος με 10 χρόνια προϋπηρεσίας, ας πούμε. Ναι, είναι λίγο αγχωτικό, μπορεί να φαίνεται και λίγο οξύμορο, αλλά είναι μια χαρή διαδικασία που πρέπει να την περάσουμε. Ναι. Τέλεια. Καλησπέρα και από μένα. Ήθελα να περάσω και σε μια πιο πρακτική ερώτηση. Ποια θα μπορούσε να είναι η δομή ενός δυνατού βιογραφικού σημειώματος, γιατί αυτό εν τέλει θα χρειαστεί σε μια αγορά εργασίας, και ειδικότερα πώς συμβαίνει για τους περισσότερους φοιτητές των τελειών του πανεπιστήμιου που δεν έχουν την τόσο μεγάλη εργασιακή εμπειρία, ας πούμε. Το βιογραφικό μας, δεν θα πω κάτι που δεν έχετε ξανακούσει, αλλά είναι λογικό σε αυτή την ηλικία να μην είναι πλούσιο. Και δεν χρειάζεται να είναι. Όλοι το ξέρουν οι εργοδότες όταν μιλάνε με έναν απόφοιτο, ότι δεν μπορεί να είναι πλούσιο. Άρα τι θέλω να δω από εσένα? Θέλω να δω πόσο πολύ το θέλεις. Πόσο έχεις κάνει κάποια έρευνα για εμάς. Μπορεί να μην καταλαβαίνεις απόλυτα τα responsibilities της θέσης και είναι λογικό. Αλλά θέλω να δω ότι το θέλεις και ότι έχεις αυτή την can do attitude, θα πέσουν πολλά αγγλικά, ότι όταν σε βάλω δηλαδή μέσα θα προσπαθήσεις να τα απεξέλθεις. Άρα το να έχω κάνει κάποια έρευνα, να έχω ένα βιογραφικό το οποίο λέμε ότι είναι neat, απλό, καθαρό, επαγγελματικό, έχω προσέξει λίγο τη στίχηση, τα ορθογραφικά, όσο και να σας φαίνεται. Ναι. Είναι ένα καλό σημάδι. Και κατά τη γνώμη μου, τουλάχιστον μέχρι 4 χρόνια, να μην πω 5 εργασιακής εμπειρίας, εγώ θα έλεγα να είναι μία σελίδα, να είναι αυτό που λέει η Μαρία concise, τέλος πάντων. Θα χρησιμοποιήσουμε αγγλικούς όρους, μας κοροϊδεύουν, αλλά τι να κάνουμε. Αυτό, και σίγουρα δεν υπάρχει καμία δικαιολογία να έχεις ορθογραφικά λάθη και στοίχησης και τέτοια πράγματα. Δηλαδή, αφού δεν έχεις πολλά πράγματα να δείξεις όσον αφορά την εργασιακή σου εμπειρία, τουλάχιστον δείξε προσοχή στη λεπτομέρεια, κάνοντας τα πολύ βασικά. Πάντα όταν κάνουμε ένα βιογραφικό, αυτό που θέλουμε στην ουσία να πετύχουμε είναι έχουμε ένα φακό, έχουμε ένα προβολέα και ρίχνουμε εμείς το φως στην πληροφορία που θέλουμε να τονίσουμε. Άρα, μπορεί σε αυτή τη φάση της ζωής σου να είναι οι σπουδές σου, μπορεί να είναι κάποια δραστηριότητα, ένας εθελοντισμός, κάποια σεμινάρια που έχεις κάνει. Αυτά είναι τα δυνατά σου χαρτιά αυτή τη στιγμή. Εκεί, και είναι σχετικά με την αγγελία πάντα, έτσι. Εκεί θα ρίξεις το φως. Okay. Ωραία. Αναφέρατε ήδη κάποια από τα λάθη που συμβαίνουν, αλλά επειδή ασχολείστε και με αυτό το πράγμα, είναι κάποια συγκεκριμένα λάθη, ας πούμε, τα οποία έχετε εντοπίσει να κάνουν φοιτητές στα βιογραφικά τους, τα οποία θέλετε να επισημάνετε? Η recruiter εδώ να μας πει. Έχω ασχοληθεί, η αλήθεια είναι με αυτό. Πέρα από τα ορθογραφικά, τα είπαμε, υπάρχει η ανάγκη, και την καταλαβαίνω, να πούν αυτό που έκαναν, το οτιδήποτε, σε μεγάλη έκταση. Οπότε μπορούμε να πέσουμε στον κίνδυνο της φλιαρίας. Okay. Που δεν υπάρχει λόγος. Γιατί
υπάρχει ο κανόνας, λέμε, στον κλάδο των 6 δευτερολέπτων για το κάθε βιογραφικό. Διαβάζω διαγώνια ένα βιογραφικό, του κάνω screening και με τραβάνε κάποια keywords. Okay. Και εκεί μένω και διαβάζω λίγο παραπάνω. Φαντάσου να δώσω ένα βιογραφικό που είναι σαν να διαβάζω ένα μυθιστόρημα. Δεν μπορώ να κρατήσω την πληροφορία. Άρα, η φλιαρία, ότι δεν κάνουμε μικρές συνοπτικές προτάσεις, υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο, έκανα αυτό με keywords μέσα. Είναι το καλύτερο. Άλλα λάθη. Νομίζω αυτά είναι τα συνηθέστερα. Στην ουσία, σας είπα, πρέπει να τονίσω τα δυνατά μου σημεία. Αν τα δυνατά μου σημεία είναι ότι είμαι καλή φοιτήτρια, ας γράψω κάποια indicative courses, ενδεικτικά μαθήματα, με τις βαθμολογίες. Αν έχω κάποια achievements, ας τα αναφέρω. Δεν περιμένω να ακούσω από έναν graduate ότι ανέβασε το τζίρο κατά 10%. Περιμένω να μου πει ότι έγραψα στα μαθηματικά 3-10 και προσπάθησα να το κάνω αυτό παρά τις δυσκολίες που είχα. Θέλω αυτό το attitude. Βρήκα πρόβλημα, το έλυσα, συνεχίζω. Άρα ένα go-getter, ας πούμε, attitude, συγγνώμη. Επηρεάδα. Ναι. Ότι να υπάρχει μια διάθεση, ας πούμε, να δείξεις τι έχεις καταφέρει και να τονίσεις, ας πούμε, τα δυνατά σου στοιχεία. Ακριβώς. Μα σκέψου ότι αν το κάνεις αυτό στα μαθηματικά 3, αργότερα θα το κάνεις και στη δουλειά. Ναι. Είναι κάτι που δεν το καταλαβαίνω, ένα task. Πολύ σύνηθες. Δεν πρόκειται να πει στη δουλειά να έρθει ο manager να σου πει κάνε αυτό και να καταλάβεις. Πιθανότατα δεν θα καταλάβεις. Τι κάνεις γι' αυτό? Είναι μια πρόκληση. Πώς την αντιμετωπίζεις? Είναι, ας πούμε, πολύ σύνηθες να μην μιλάς. Να πεις εντάξει, δεν κατάλαβα, θα περιμένω μέχρι το deadline που θα σηκώσεις το χέρι σου και θα πεις δεν κατάλαβα. Ναι. Αυτή η στάση δεν είναι ενδεδειγμένη. Έχεις τα μαθηματικά τρία που δεν καταλαβαίνεις, αντίστοιχα το task στη δουλειά. Τι κάνεις γι' αυτό, σε ποιον απευθύνεσαι, πώς το λύνεις, πώς το αντιμετωπίζεις και κατακτάς στόχο, συνεχίζεις. Οκ, πολύ ενδιαφέρον. Θα θέλαμε επίσης να μας πείτε λίγο περισσότερο για το, ας πούμε, ποιες είναι οι κοινές και οι βασικές δεξιότητες που ψάχνουν οι εργοδότες σε νέους αποφύτους, προφανώς, γιατί εντάξει, πιο μετά είναι διαφορετικά τα πράγματα. Είπαμε την can do attitude, το go-getter, δηλαδή θέλω, πάω, το παίρνω. Παίζει πάρα πολύ, θα το έχετε ακούσει και εσείς, το resilience και το adaptability. Είναι λίγο παρεξηγημένες. Με το resilience, ως μηχανική θα καταλαβαίνετε και εσείς καλύτερα τι εννοούμε. Από εκεί, θα σου πω, από εκεί εμπνεύστηκε βγήκε ο όρος. Άρα δηλαδή ένα υλικό που καταφέρνω να το φέρω σε ακραία κατάσταση και να ξαναέρθει στο αρχικό του σχήμα. Δηλαδή είχες μια σχημή Τρίτη, αλλά την Τετάρτη βρίσκεις τρόπο να ξαναπάς στη δουλειά και να συνεχίσεις από εκεί που τα άφησες. Ναι. Τώρα αυτό είναι κάπως ιδεατό. Προσωπικά δεν την ψάχνω έτσι το resilience. Δεν γίνεται να γυρίσεις ποτέ στην αρχική σου ακριβώς κατάσταση. Κάτι σου έχει μείνει, είναι μάθημα αυτό. Στην επόμενη φορά θα την δράσεις καλύτερα. Κατ' εμέ. Αλλά το θέλουμε αυτό. Και συμβαίνει αυτό, ίσως συμβαίνει δηλαδή γιατί τώρα με την είσοδο των Gen Z στην αγορά εργασίας έχει χρεωθεί. Δεν κρίνω αν είναι σωστό ή λάθος. Η Gen Z ότι δεν το έχει αυτό. Ότι πολύ γρήγορα φεύγει. Σωστά. Πολύ γρήγορα τα παρατάω. Οπότε είναι κάτι που το αναζητάμε. Προσωπικά δεν παίρνω θέση. Δηλαδή υπήρχαν και προηγούμενες γενιές που μένανε και δεν φεύγανε για κανένα λόγο, όσο και να τους τραβούσες. Οπότε τώρα λοιπόν είναι ένα ζητούμενο, το ζητάμε, το ψάχνουμε αυτό. Το adaptability είναι γιατί όλα αλλάζουν. Όλα αλλάζουν. Και η τεχνολογία ήρθε και το AI ήρθε και όλο αλλάζει. Το χθες δεν έχει καμία σχέση με το αύριο. Οπότε θέλω έναν άνθρωπο που μπορεί και εγώ να είμαι, δηλαδή και εκείνος να είναι, να μπαίνει να μαθαίνει, να εξελίσσεται. Και έτσι έχουμε και δίπλα το lifelong learning, ότι όσο δουλεύεις και όσο ζεις θα εξελίσσεσαι, θα μαθαίνεις. Άρα θέλω έναν τέτοιον άνθρωπο. Να ρωτήσω, πώς θεωρείτε θα μπορούσε να το δείξει κάποιος αυτό, δηλαδή αυτό κυρίως το lifelong learning, το adaptability, δηλαδή πείτε ότι εγώ πρέπει να παρουσιάσω ένα βιογραφικό στο οποίο θα αποδείξω κάπως ότι όντως το έχω, γιατί άλλο είναι να σας πω ότι ναι, εγώ είμαι πολύ προσαρμόζομαι πολύ εύκολα. Πώς θα το δείξω αυτό, πώς θα το πω με έναν τρόπο που να ισχύει όντως, ας πούμε. Σας ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί δεν το ανέφερα αυτό. Όντως, οτιδήποτε ισχυρίζεσαι στη συνέντευξη πρέπει να το τεκμηριώσεις και με ένα παράδειγμα. Δηλαδή, εσύ μπορεί να λες ότι είσαι πάρα πολλά πράγματα. Άλλο θέμα με το βιογραφικό. Μπορεί να λέω ότι είμαι πάρα πολλά, ότι έχω 15 skills, το οποίο δεν είναι πολύ καλό. Δηλαδή, ας τα περιορίσουμε λίγο και σε αυτά που ζητάει η θέση, που να είναι σχετικά με τη θέση δηλαδή. Το θέμα είναι να φέρω παραδείγματα. Άρα, εσύ λες ότι είσαι adaptable από πού? Τι συνέβη στη ζωή σου και το κατάλαβες ότι είσαι.
Άρα το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι το lifelong learning, κάπως φαίνεται. Δηλαδή θέλω να πω, αν κοιτάξω και εγώ τη δική μου την πορεία, η οποία δεν είναι κάθε άλλο παραγραμμική, δεν έχω σταματήσει ποτέ. Αλλά δεν ήταν επειδή μου το επιβάλλανε. Ήταν ότι για να είμαι καλή σε αυτό που κάνω και να είμαι ενημερωμένη, πρέπει μόνιμα να εξελίσσομαι. Τι λες? Έχεις απόλυτο δίκιο. Επίσης, βλέπουμε και στο Uniperfect εδώ πέρα 400-500 φοιτητές το χρόνο. Σίγουρα καταλαβαίνεις, έρχεται ας πούμε, ένα παιδί από το Πολυτεχνείο καλή ώρα, ο οποίος έχει τελειώσει τη σχολή του μόνο και έρχεται ένας άλλος, ας πούμε, σαν εσάς, δηλαδή παιδιά από την Chemicon ή από άλλους θετικούς οργανισμούς και σου δείχνουν έτσι ότι έχουν κάνει και παραπάνω πράγματα, έχουν κάνει σεμινάρια, έχουν κάνει και από soft skills μέχρι οτιδήποτε, ότι κάνουν και κάτι σε AI. Πολλά παιδιά επίσης είναι της μόδας και πάνε και κάνουν και ένα minor στον τυρί, το συνδυάζουν. Σωστό. Και κάνουν 6-7 μαθήματα. Όλα αυτά δείχνουν, ρε παιδί μου, ότι το ψάχνεις παραπάνω, ότι σ' αρέσει συνέχεια να μαθαίνεις, να κάνεις πράγματα. Οπότε νομίζω ότι ένας έμπειρος recruiter μπορεί να τα καταλάβει πολύ εύκολα. Καλό. Ωραία, θα θέλαμε νομίζω να μείνουμε και λίγο παραπάνω στο κομμάτι της συνέντευξης, γιατί αγχώνει αρκετά τους νέους απόφοιτους αυτό. Οπότε, ειδικά για τις πιο συνηθισμένες ερωτήσεις, πώς θα μπορούσαμε να προετοιμαστούμε καλύτερα? Να πω τι δεν πρέπει να κάνεις στην πρώτη φάση. Το οποίο σας παραπέμπω και στο αντίστοιχο podcast τι είναι το HR της Uniperfect να δείτε. Ομονοούμε με την Μαλβίνα σε αυτό που είχε τοποθετηθεί. Ας μην μπεις σε site με τις 50 συνθέστερες ερωτήσεις και απαντήσεις. Ξέρεις γιατί εσένα μπορεί να σου φαίνεται σαν μια πληροφορία. Εμένα, από την άλλη μεριά του τραπεζιού που σου κάνουν τις ερωτήσεις, κάπως έχω καταλάβει, αφού έχω κάνει 100 συνεντεύξεις, ότι ακούω τα ίδια. Είναι λίγο... Καταλαβαίνεις ότι κάπου έρχεται αυτή η πληροφορία. Δεν είναι αυθόρμητη. Δεν είναι αυθεντική. Οπότε καλύτερα να σε αφήσουμε αυτά τα site. Τα βασικά πράγματα που πρέπει να κάνεις σε μια συνέντευξη είναι να μελετήσεις την εταιρεία. Πολύ σημαντικό. Δεν μπορώ να σας πω πόσες συνέντευξεις έχω κάνει που δεν έχουν καταλάβει που έχουν έρθει οι συνέντευξιζόμενοι, αλλά δεν ξέρουν καθόλου. Δηλαδή ούτε την εταιρεία, ούτε τη θέση. Είναι λίγο απογοητευτικό. Άρα, να μελετήσεις την εταιρεία, να μελετήσεις όσο μπορείς τη θέση. Μπορείς να ψάξεις τη θέση και στο Google, να καταλάβεις τι κάνει ένας οτιδήποτε έχει ρεσεψιονίστη που έχει τηθεί, που είναι πιο εύκολο. Κάτι άλλο. Και μετά, τα δύο είναι πολύ βασικά points για μένα. Ένα, να απαντάς την ερώτηση, τη συγκεκριμένη ερώτηση. Γιατί όσο και αν σας φαίνεται ότι όλοι το κάνουν, ξεκινάς να μιλάς και ξεφεύγεις. Μπορεί να το έχω πάθει και εγώ εδώ, ας πούμε τώρα. Αλλά αφού πας σε συνέντευξη, καλό είναι να κάνεις την πρόβα σου. Η πιο συνηθισμένη ερώτηση είναι: πες μου 5 πράγματα για σένα, συστήσου σε εμάς. Οπότε θα σου πέσει. Καλύτερα να έχεις μια πολύ compact απάντηση. Όσο καλύτερη είναι η απάντησή σου, τόσο λιγότερες διερευνητικές θα γίνουν αργότερα. Οπότε απάντησε σε αυτή σωστά. Συστήσου ποιος είσαι, τι ιδιότητα έχεις, τι σε φέρνει εδώ. Και τι μελλοντικά σκοπεύεις να κάνεις. Το κλείνεις σε 2 λεπτά και έχεις μια πολύ καλή απάντηση. Ένα αυτό και 2, να μην πέσουμε σε αντιθέσεις. Σωστό. Το κοιτάμε αυτό. Το κοιτάμε πια, δηλαδή είναι μέσα στο DNA μας εμείς από εδώ την πλευρά που κάνουμε συνέντευξη. Όταν θα μου πεις, για όποιον κάνει την ερώτηση, ποια είναι τα δυνατά σου χαρακτηριστικά ή κάτι παρεμφερές και συνήθως ότι είσαι οργανωτικό ή και κάτι άλλο. Και παρακάτω σε μια άλλη ερώτηση σου πω, πες μου μια κρίση που διαχειρίστηκες και τι έκανες, ποια ήταν τα βήματά σου. Και εγώ καταλάβω από αυτό το παράδειγμα ότι κάθε άλλο παρά οργανωτικός υπήρξες. Μου έχεις φέρει μια αντίθεση μπροστά μου. Άρα μου πήρες μάλλον ένα trend, ότι είσαι οργανωτικός, ότι είσαι adaptable, ότι είσαι resilient, αλλά επί το πρακτικό να σου κάνω ερώτηση, έχεις πέσει σε αντίφαση. Και καλό είναι να μην γίνονται αυτά. Άρα ας προσέξουμε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, τι λες κι εσύ. Συμφωνώ, εννοείται. Απ' την άλλη, δεν ξέρω, εγώ να πω την αλήθεια, όποτε κάνω ας πούμε παρουσιάσεις, οτιδήποτε, τείνω να έτσι. Νομίζω ότι προετοιμάζομαι αρκετά καλά, αλλά προετοιμάζομαι τόσο πολύ. Το λέγανε αυτό για τον Steve Jobs, ο οποίος έκανε, ας πούμε, έδινε λόγους και τους είχε προβάρει τόσες φορές που τους έβγαινε στο τέλος, του έβγαιναν full φυσικά. Και έλεγε ότι κοίτα, είναι πολύ έτσι χαρισματικός, ενώ το είχε προβάρει 400 φορές. Οπότε σίγουρα θα έλεγα σε ένα βαθμό. Δηλαδή, αν μπορείς να προβάρεις μερικές ερωτήσεις, απαντήσεις με κάποιο φίλο σου ή να πας σε κάποιον ο οποίος είναι επαγγελματίας, ας πούμε, coach ή κάτι τέτοιο, έτσι θα σε βοηθήσει στην αρχή, σίγουρα βοηθάει πολύ. Και το άλλο, με το που ρώτησε ειδικά για το interview,
νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ αν έχεις προετοιμαστεί καλά για την εταιρεία συγκεκριμένα και για τη θέση, να ξέρεις 5 πράγματα. Εγώ την καριέρα μου την ξεκίνησα από την ναυτιλία και μετά φτιάξαμε το Uniperfect πολύ αργότερα. Και όταν πήγα να μπω στο χώρο, ήταν και χάλια. Μιλάμε το 2014, ήταν η ναυτιλία. Όλα πήγαιναν κατά διαόλου, αλλά και η ναυτιλία το ίδιο. Νομίζω ότι έκανα διάφορες συνεντεύξεις, δεν είχα και εγώ κάποιο βίσμα, κάτι να με βοηθήσει. Και τελικά βρήκα δουλειά σε μια ναυτιλιακή, την Starball, και νομίζω ότι εκ των υστέρων μου το είπαν δηλαδή, αυτό που με έκανε να ξεχωρίσω ήταν ότι είχα πάει πολύ προετοιμασμένος, δεν είχε να κάνει με τη θέση, αλλά είχα ψάξει με το προηγούμενο βράδυ. Μιλάμε τώρα research της μιας ώρας, έτσι. Και κάτσα και έμαθα τα ονόματα των βαποριών, τέλος πάντων, και πώς είχε κινηθεί η μετοχή και 2-3 άλλα πράγματα για την εταιρεία, την ιστορία. Παιδιά, μιλάμε research της μιας ώρας όμως, έτσι. Δεν μιλάμε ότι μελετούσα. Έχετε διαβάσει για μαθήματα χιλιάδες ώρες, έτσι. Οπότε νομίζω αυτό με ξεχώρισε, και αφού τους ρώτησα πώς και με πήρα τώρα, δεν είχα εμπειρία, έτσι, σαν feedback, μου λένε ότι ήρθες πολύ καλά προετοιμασμένος και αυτό μας έδειξε ότι είσαι σοβαρός. Οπότε δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για την έλλειψη προετοιμασίας. Να πω σε αυτό ότι φανταστείτε τώρα ο Κωνσταντίνος να μην ήταν ένας φοιτητής ο οποίος ήταν άριστος και να είχε ένα βαθμό 5 και να είχε δίπλα του έναν άλλον ο οποίος αιτείται για την ίδια θέση με όλες τις αριστείες, αλλά πάει εκεί και δεν ξέρει ποια είναι η θέση. Δεν μπορεί, δηλαδή όσο και να λέμε ότι οι βαθμοί είναι σημαντικοί και τα χαρτιά και οι περγαμηνές και όλα, άπαξ πας κάπου και δεν έχεις. Δεν ξέρεις τι γίνεται, δεν έχεις μελετήσει καθόλου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ ξέρω ότι όταν θα μπει ο Κωνσταντίνος θα μου κάνει. Έχει μελετήσει για μένα πριν καν έρθει και έχει δαπανίσει χρόνο πριν καν έρθει. Οπότε το εκτιμώ αυτό. Είναι πιο ολιστική, δηλαδή, θέλω να πω, ο τρόπος που κοιτάμε ένα προφίλ. Ναι. Εγώ θα ήθελα να μείνω σε κάτι που μας είπες, Μαρία. Περισσότερο που είπες ότι να απομακρυνθούμε λίγο από τις ιστοσελίδες, αλλά ταυτόχρονα να έχουμε την ευρωετοιμασία. Οπότε εκεί πέρα, που είναι ακριβώς η χρυσή τομή, δηλαδή ούτε να ακουγόμαστε σε ρομποτάκια προβαρισμένα ότι έχουμε διαβάσει, ας πούμε, μια λίστα με τις πιο συχνές απαντήσεις και ερωτήσεις αντίστοιχα. Αλλά ταυτόχρονα να μην είμαστε διαπροετοιμαστοί για να μην δείξουμε. Δηλαδή, ναι, καταλαβαίνω, ναι, είναι λίγο οξύμορο. Θα σου πω, οι ιστοσελίδες full της εταιρείας για τη μελέτη της, δεν μπορούμε να μην κάνουμε χρήση του ίντερνετ εκεί. Τώρα, όπως είπε και ο Κωνσταντίνος για το Steve Jobs, ότι έκανε 100 φορές την πρόβα του μέχρι που έφτασε να είναι τόσο φυσικό. Ναι. Εκεί χρειάζεται το. Και εσύ στην πρώτη συνέντευξη είσαι μαγκωμένος. Στη δεύτερη θα είσαι λίγο καλύτερος. Στη 10η θα το λες πια. Θα είναι κτήμα σου. Ναι. Το λέω, το ξέρω. Είναι δεδομένο αυτό. Άρα, να μελετήσεις από το ίντερνετ και να ξεπατικώσεις κάποιες απαντήσεις, δεν ξέρω πώς θα σε βοηθήσει. Σημασία έχει να κάτσεις εσύ στον καθρέφτη σου, να πάρεις την ερώτηση και την οποιαδήποτε. Πες μας 3 δυνατά χαρακτηριστικά σου. Τα λες με τα παραδείγματά τους, σε ακούς. Πώς μου φάνηκε εμένα αυτό, μήπως μου φάνηκε λίγο σαν ρομπότ, μήπως σαν. Οπότε ας το ξανακάνω, ας το ξαναπροβάρω. Και μπορείς να συμβουλευτείς το ίντερνετ για κάποιες ερωτήσεις που μπορεί να σου πέσουν, αλλά μην πάρεις ως δεδομένη την απάντηση. Δεν είναι μόνο αυτή. Και στα τετριμμένα, έτσι, του τύπου ποιο είναι το μεγαλύτερο μειονέκτημα, ότι είμαι workaholic, αυτά τα. Ναι. Δεν κλείνω το λάπτοπ στην ώρα, δεν μπορώ να κλείσω το λάπτοπ ποτέ, με διώχνουνε. Είμαι τελειομανής κι αυτό. Γι' αυτό παίζει πάρα πολύ. Δηλαδή, ανάβουν λαμπάκια εκεί πέρα. Ναι, γιατί ξέρεις τι, μεταξύ μας τώρα, εντάξει, βέβαια δεν μπορώ να το πω και για όλους ότι θα το εκτιμήσουν, αλλά προσωπικά εκτιμώ πολύ περισσότερο να μου πεις δεν είμαι πολύ οργανωτικός. Αν το πάρω μόνο του, δήλωση, θα πω όχι. Αλλά αν μου πεις ότι βρήκα πρόβλημα, το εντόπισα, έχω ένα awareness σε πρώτη φάση, μια αντίληψη. Καταλαβαίνω ότι δεν είμαι οργανωτικός. Αλλά εγώ προέβησα αυτές τις λύσεις σε project management tools, σε seminars, τώρα πια δηλαδή ξυπνάω το πρωί και κάνω την ατζέντα μου με τα tasks μου. Οπότε δεν γεννήθηκα οργανικός, αλλά προσπαθώ να το κερδίσω. Το προτιμώ. Δηλαδή, πάλι μου δείχνει σε πρόβλημα, αντιμετώπιση, τι μου έμεινε, πώς συνεχίζω. Από το να πεις είμαι τελειομανής, δεν μπορώ, μου κοστίζει πολύ το λάθος. Ναι, κατάλαβα. Άρα, γενικά θα λέγατε ότι είναι μια καλή τεχνική να παίρνουμε ένα μειονέκτημα και να το κάνουμε, όχι ακριβώς κτήμα μας, αλλά να το παρουσιάζουμε ότι, έχω αυτό, αλλά το δουλεύω, ας πούμε. Ή να κρύβουμε και λίγο κρυβελόγια που λέμε. Δεν πάβεις να παίζεις ένα ρόλο σε αυτή την συνθήκη. Απλά ψάχνουμε να βρούμε
το ρόλο που μπαίνεις καλύτερα μέσα εσύ και δεν σε φοράει, δεν είναι τελείως ξένος. Δεν μπορώ να πω ότι δεν μπορώ να πω σε όλους τρέξτε και ασείς το εαυτό σας και πείτε αυτά που σας έρχονται, γιατί δεν ξέρω πώς θα το ακούσει ο συνομιλητής τους. Λέω ότι εγώ προσωπικά το εκτιμώ αυτό. Και σε μια εποχή που το authenticity το προάγουμε όλο και περισσότερο και θέλουμε να είστε ο εαυτός σας και diversity και ιστορίες, δεν έχει νόημα να έρθω εγώ και να. Εγώ δεν θέλω να μου πεις ψέματα. Αλλά πάλι, αν μου έλεγες δεν είμαι οργανωτική, το δουλεύω, πάλι δεν μου λέει κάτι. Δηλαδή, πες μου πώς το δουλεύω και θα το βρούμε. Γιατί ούτε και εγώ είμαι τέλεια, έχω άλλα θέματα. Εγώ προσωπικά λέω θα το εκτιμούσα. Ωραία, άρα πέρα από αυτά τα βασικά ας πούμε, στοιχεία του να έχουμε προετοιμαστεί καλά, προφανώς να έχουμε διαβάσει για την εταιρεία, να είμαστε ειλικρινείς πάνω απ' όλα και εντάξει, προφανώς να κρύβουμε και κάποια πράγματα. Μπορούμε να προετοιμαστούμε και κάπως για τις ερωτήσεις που θα μας κάνει ο εργοδότης που θα είναι έτσι λίγο πιο απαιτητικές, ας πούμε, για να δει λίγο παραπάνω πράγματα για εμάς. Όπως? Εμένα κάτι που μου είχε τύχει, ας πούμε, και είχα κολλήσει λίγο, ήταν νομίζω, καλά, μια κλασική το ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που έχεις αντιμετωπίσει και πώς την ξεπέρασες, ας πούμε. Ή ήταν και ένα άλλο το οποίο δεν μου έρχεται αυτή τη στιγμή, το οποίο κάπως το αντιμετώπισα όπως αυτή την ερώτηση, γιατί ήταν το πιο κοντινό που μπορούσα να σκεφτώ εκείνη τη στιγμή. Αλλά ας πούμε αυτή η ερώτηση. Καταλαβαίνω. Νόμιζα πως πήγαινε κάτι σε πιο προσωπικό τύπο που μπορείς να μην απαντήσεις πάντα. Αλλά σε τέτοιες είναι ok να μην έχεις απάντηση εδώ. Όπως και εγώ δηλαδή τώρα ρώτησα. Δηλαδή που μου έκανες ερώτηση δεν την κατάλαβα. Οπότε είναι ok να ρωτήσω τι εννοείται με αυτό. Σε 1, 2, θέλω χρόνο για να απαντήσω αυτή. Δηλαδή θες να πάμε, σου πούμε ποια είναι τα 5 δυνατά σου χαρακτηριστικά. Δεν μπορώ να τα έχω δω όλα. Δώσε μου λίγο χρόνο να σκεφτώ. Γιατί πρέπει να στα δομήσω κιόλας. Δεν θέλεις να σου πάρω 5 επίθετα, πάρτα αυτά είμαι. Θέλεις να σου δώσω και παραδείγμα. Οπότε δώσε μου λίγο να σκεφτώ, να δομήσω μια απάντηση και στη λέω. Οπότε ναι, πάρτε χρόνο. Δεν χρειάζεται να πατήσετε στα 5 πρώτα δεύτερα. 1 λεπτό, δεν έχω σκεφτεί αυτή την ερώτηση. Θα επανέλθω. Πολύ φυσιολογικά. Να βλέπουμε ότι είμαστε άνθρωποι πάνω. Αυτό. Όντως. Κάτι, ναι, σημαντικό. Κάτι που μου ήρθε εμένα πάνω στη συζήτηση και θα ήθελα να ρωτήσω, έχετε να σχολιάσετε κάτι ως προς την γλώσσα του σώματος, το πώς θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε τη σωματικότητά μας για να μην επιτεθούμε σε εισαγωγικά στον απέναντί μας ή πώς να είμαστε πιο φιλικοί, όλα αυτά, γιατί όπως ξέρουμε το 80% της συνομιλίας, ας πούμε, είναι γλώσσα του σώματος. Όχι τόσο αυτό που λες, όσο το πώς τα λες, τι δείχνεις και όλο αυτό. Ναι. Σε καμία περίπτωση μην κάτσετε όπως κάνω εγώ τώρα. Σημαίνει ότι έχω νιώσει άνετα και η γλώσσα του σώματος μου λέει ότι ήρθα πίσω, άραξα λιγάκι και τα λέω. Η γλώσσα του σώματος λέει και οποιοδήποτε εξωλεκτικές κινήσεις κάνουμε μπορεί να βοηθήσουν, όχι σε υπερβολικό βαθμό. Αν σας έχει ζητηθεί, ας πούμε, να κάνετε βίντεο interview, που ήταν πολύ στον COVID, θα δείτε ότι πολλοί. Είχαμε την κάμερα μπροστά μας και κινούσαμε την καρέκλα. Σε πολλές απαντήσεις. Σε όλες τις απαντήσεις, βλέπεις μια καρέκλα να πηγαίνω έρχεται. Το οποίο γίνεται ασυναίσθητα, αλλά εγώ που βλέπω το βίντεο παθαίνω ναυτία. Οπότε και καταλαβαίνω ότι είσαι και σε. Γι' αυτό έχει retake. Όσα μπορούσε να κάνει retake, εγώ είχα κάνει, ας πούμε, 4 ώρες για να βγάλω ένα βίντεο. Γιατί έβλεπα ότι η καρέκλα μου πήγαινε ερχόταν. Εννοείται σε αυτά που στέλνεις τις απαντήσεις, όχι που κάνεις live. Και στα δύο. Και στα δύο. Απλά στο live δεν μπορείς να κάνεις retake. Πάμε μία ξανά, θα ριζώσω. Σε ένα σημείο έφτασα πια σε live interview να έχω τέτοιες καρέκλες. Γιατί λέω, άμα έχω την άλλη θα κουνιέμαι. Δεν φοβάμαι, δεν πιστεύω πως κάποιος θα φανεί επιθετικός στην πραγματικότητα. Φοβάμαι ότι από το άγχος του θα φανεί ότι δεν είναι δεκτικός στις ερωτήσεις. Και αυτό είναι πολύ σύνηθες. Δηλαδή λέμε λιγότερες λέξεις. Δηλαδή σε ρωτάω, πες μου πέντε πράγματα για σένα. Είμαι μηχανικός και θέλω να έρθω να δουλέψω. Και είναι το άγχος. Δεν είναι ότι βγάζει μια αίσθηση όμως σε μένα ότι εντάξει, εσύ δεν θέλεις να πάρεις δουλειά. Δηλαδή κάπως ήρθες να συμπληρώσεις το χρόνο σου, δεν ξέρω. Οπότε αυτό θα νομίζω πως το να το εξωτερικεύεις έστω για λίγο, να δείχνεις το άγχος κτλ. Ίσως βοηθήσει και τον άλλο να σε ξεκλειδώσει από το να είσαι απόλυτος. Έτσι και να σου εντάξει, αυτό ήρθα να κάνω, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Και να απαντάω μονολεκτικά. Νομίζω πως εκεί παίζει πολύ εξωτερική. Τι λες? Όλα αυτά πάντως διορθώνονται με την εμπειρία. Δηλαδή είσαι πολύ διαφορετικό στο πρώτο interview που θα κάνεις και πολύ διαφορετικό στο 10ο ή στο 20ο. Οπότε σιγά σιγά εννοείται ότι θα
Εντάξει, προφανώς καλυτερεύουν και τα soft skills σου με τον καιρό ή άμα μπεις στην αγορά εργασίας. Εννοείται ότι θα είσαι πολύ καλύτερος interviewee στις επόμενες. Δεν ξέρω, νομίζω μας έχετε καλύψει εμάς. Αλλά αν θέλετε εσείς να συμπληρώσετε κάτι, κάποια συμβουλή, κάποια για τους ακροατές και των δυο μας, κάποια σκέψη έτσι τελική. Ναι, αν έχετε κάτι. εγώ έχω. Γιατί με ακούω τόση ώρα και θέλω να πω ότι το έχουμε σπάσει σε τόσα κομμάτια και λέμε να κάνετε αυτό, να μην κάνετε αυτό. Πάλι έγινα κι εγώ αυτό που δεν ήθελα. Λέμε μην κάνετε το ένα, μην κάνετε το άλλο. Το έχουμε σπάσει ακριβώς επειδή είναι τόσο μεγάλη ζήτηση και λέμε ωραία, αφού ο κόσμος δεν ξέρει πώς, πάμε να πούμε 5 πράγματα, αλλά στην πραγματικότητα το κάθε στυλ του καθενός είναι ξεχωριστό. Δεν θέλω, δηλαδή, εγώ, αν άκουγαν όλοι εμένα και έλεγαν αυτό που θέλω, θα ήταν κάποιοι άνθρωποι που θα κάθονται σε ένα τραπέζι, θα κάνουν πάρα πολλά. Θα μιλούσαν, θα είχαν πολύ εκφραστικότητα, θα κάνουν λίγο χιούμορ μέσα στην τέτοια. Δεν είναι σκοπός αυτό. Ο σκοπός είναι ο καθένας να προσαρμόσει την πληροφορία στα μέτρα του. Κάποιος ο οποίος δεν είναι κάπως introvert, είναι εσωστρεφής, δεν θα φτάσει ποτέ στο τραπέζι να είναι σαν και εμένα. Ναι. Δεν γίνεται. Θα είναι πιο ήσυχος. Το μόνο που έχει λοιπόν αυτός να δουλέψει ο άνθρωπος είναι λίγο τις απαντήσεις του. Να δίνει τουλάχιστον την πληροφορία. Δεν θα είναι αυτός ο loud person που είμαι εγώ. Άρα ο καθένας να το πάρει αυτό και να το φορέσει στα μέτρα του. Μην το πάρω σαν κανόνα αυτό που λέμε και τώρα, άρα λοιπόν εγώ θα πάω και θα είμαι πολύ ζωντανός για να κρατήσω το ενδιαφέρον του άλλου κτλ. Είναι προσωπικό. Ναι, εγώ θα έλεγα αυτό που είπαμε πριν το podcast, δεν το αναφέραμε τελικά σήμερα, είναι το ότι από τα extra curricular, ας πούμε, που λέμε μπορείς να κάνεις η ενασχόλησή σου με φοιτητικούς οργανισμούς. Δηλαδή και με την Chemicon, αυτό που λέγαμε στην ημερίδα που ήρθαμε, ήταν τρομερά επαγγελματικά οργανωμένη. Προφανώς ήθελε πολλή δουλειά αυτό από πίσω, ήθελε problem solving, δηλαδή μας είχε πει και η Κατερίνα τι γινόταν από πίσω. Οπότε νομίζω ότι αφού δεν έχεις να δείξεις πράγματα ιδιαίτερα όσον αφορά την εργασία, ας πούμε, σίγουρα η ενασχόληση με φοιτητικούς οργανισμούς, extracurricular, εθελοντισμός, τέτοια πράγματα, αλλά ειδικά τέτοιου τύπου ημερίδες που απαιτεί τρομερή οργάνωση, νομίζω ότι μπορείς και να στηριχτείς και όντως. Δηλαδή, να πεις την αλήθεια ότι έπρεπε να λύσω κάποια πράγματα, έπρεπε να γίνει μια οργάνωση, οπότε δείχνεις έτσι χειροπιαστά, ας πούμε, τα skills τα δικά σου. Ναι. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Δανάη, Μυρτώ και τη Βασιλική που την έχουμε πίσω από τις κάμερες, δεν φαίνεται. Ήταν χαρά μας που σας ξανά είχαμε εδώ πέρα και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Και εγώ ελπίζω να απαντήσαμε στις ερωτήσεις και να βοηθήσαμε τους ακροατές. Τι να πω, είναι μια άχαρη περίοδος να περάσει. Σωστό. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς.